Άραγε θα καταφέρουν να τα ανοικοδομήσουν? Όσοι αμφιβάλλουν θα γυρίσουν μετανιωμένοι στις κατακόμβες του ουρανού? Οι μοναχοί των μετεώρων το πιστεύουν. Θα έρθει η μέρα που τα μετέωρα θα ξαναβρούν την παλαιά τους έγκλη και μεγαλοπρέπεια. Με μεγαλοπρέπεια, εδώ στο μεγάλο μετέωρο, η Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία γιορτάζει και η σημαία με το δικέφαλο αετό, σύμβολο του αιωνίου Βυζαντίου, κυματίζει για να αναγγείλει την πανηγυρική επίσκεψη του αρχηγού της Ορθοδοξίας, του Οικουμενικού Πατριάρχου. Μεγάλες προετοιμασίες έχουν αρχίσει εδώ και πολύ καιρό για τον εορτασμό των 600 χρόνων από την ίδρυση της μοναστηριακής κοινότητας των μετεώρων. Η παρουσία του Οικουμενικού Πατριάρχου, που ήρθε ειδικά από την Κωνσταντινούπολη, το κέντρο της Ορθοδοξίας, έφερε την αγάπη και την ειρήνη της Μητέρας Εκκλησίας στη γη της Θεσσαλίας και υπήρξε ένα μήνυμα πίστεως και ελπίδας. Ήταν μια έγκαιρη υπενθύμηση ότι τα μοναστήρια αυτά δεν είναι μόνο ένας τόπος που επισκέπτεται κανείς από περιέργεια, αλλά ένας τόπος ιερός και άγιος, όπου από αιώνες οι άνθρωποι έρχονται να προσκυνήσουν και να λατρεύσουν τον τριαδικό Θεό και να τιμήσουν τους Αγίους Του. Η επίσκεψη του Πατριάρχου σφραγίζει την πνευματική άλυσο που συνδέει Κωνσταντινούπολη, Άγιον Όρος και Μετέωρα. Μετά την αναβίωση της δόξας του Βυζαντίου και τις ιερές τελετές, τα μετέωρα ξαναβρίσκουν τη σιωπή και την ησυχία. Με ταπεινοφροσύνη και φιλόξενα αισθήματα, οι μοναχοί που έχουν δώσει την υπόσχεση της παινίας καλωσορίζουν τον ξένο και περιποιούνται με σεβασμό τους πρεσβύτερους αδερφούς της Μονής. Τα πατροπαράδοτα κεράσματα, ο καφές, το ρακί, το λουκούμι και το δροσερό νερό. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίου Μπέκη μου. Τι διαβάζεις εδώ? Εδώ είναι μουσικά, διαβάζουμε τον πρώτο ήχο έχουμε. Πρώτος ήχος, ποιος είναι πρώτος ήχος? Ποια βάση έχει ο πρώτος? Ο ήχος έχει το μπα. Το μπα, Παγουγά, βουπά. Ναι, έχει το μπα. Λοιπόν, είναι ορμολογικά. Υμνούμεν σου Χριστέ το σωτήριο. 6 αιώνες φρουροί των μετεώρων και κοιμημένοι και ζώντες. 6 αιώνες μοναχικού βίου. Σκέπτεται κανείς τους άπειρους κόπους και τους υδρότες που χρειάστηκαν οι πατέρες για να ανέβουν την κλίμακα του αγιασμού που οδηγεί στον ουρανό. Πάντως, έσαν εδώ με πίστη και ελπίδα για να το κατορθώσουν. Και μόνο γιατί φυλάμε τα ιερά λείψανα των Αγίων μας, αξίζει να θυσιάσουμε τη ζωή μας επάνω σε αυτούς τους βράχους. Για μας τους μοναχούς των μετεώρων όλα επαναλαμβάνονται. Η μοναξιά, η άσκηση, η σιωπή,
η προσευχή, όλα προς δόξαν του Θεού. Εδώ δεν θα πάψουν να συναντώνται γήινες και επουράνιες δυνάμεις. Αντίκριστο Θεό, η θεϊκή δύναμις, το θεϊκό φως.